κάθε Τετάρτη απόγευμα στο υπόγειο του Μητροπολιτικού Μεγάρου σήκωσε έναν εκ των μικροαλατών του και του υπέδειξε να γράψει στο μαυροπίνακα με την κοινωνία το εξής ρητό: βίος ανεόρταστος, μακρά οδός απαντόκευτος. Και με την ευστροφία και την γραφειρότητα που τον διέκρινα, ο πατήρ Αυγουστίνος μας ερμήνευσε τι σημαίνει τούτο το ρητό των αρχαίων προγόνων μας. Μας είπε λοιπόν ότι μια ζωή που δεν έχει γιορτές μοιάζει με έναν δρόμο μακρινό που δεν έχει παντοχείο, ξενοδοχείο για να ξαποστάσει ο άνθρωπος και να ξεκουραστεί, ούτως ώστε να πάρει δύναμη και θάρρος και να συνεχίσει τον δρόμο. Ακριβώς αυτό συμβαίνει και σήμερα, αγαπητοί αδελφοί μου. Παρότι οι ημέρες είναι πένθυμες εξαιτίας των καταστρεπτικών πυρκαγιών, αλλά και εξαιτίας των δυο θανάτων, δυο παλικαριών, που στην προσπάθειά τους να κατασβήσουν την πυρκαγιά έπεσαν, θανατώθηκαν στο χρέος και στο καθήκον. Παρότι λοιπόν έχει κηρυχθεί τριήμερο εθνικό πένθος στις ένοπλες δυνάμεις της πατρίδος μας, παρότι πένθος έχει και η καρδιά μας, ετούτοις και πάλι συναντήκαμε άπαντες, κλήρος, άρχοντες και φορηνιώτικος λαός. Εδώ στον περικαλέστατο Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Παντελεήμονος του Διαματικού, τον οποίο η ποιμαντική φροντίδα του γέροντος Αυγουστίνου και η ευσέβεια των πατέρων μας έχτισαν και κανόνισαν. Παρότι λοιπόν έχουμε πένθος, ετούτοι συναχθήκαμε όλοι μας εδώ στο ναό, για να εορτάσουμε και να τιμήσουμε το παλικάρι του Χριστού, τον Άγιο Μεγαλομάρτυρα Παντελεήμονα. Τούτο δεν αποτελεί ασέβεια στις ημέρες τις πένθυμες που ζούμε, να εορτάζουμε δηλαδή. Διότι οι εκκλησιαστικές εορτές δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που ορίζουμε ως κοσμική εορτή και που κοσμική εορτή τη διακρίνει το διασκεδαστικό, το απαλό, αυτό το οποίο κάνει τον άνθρωπο πολλές φορές και να παρεκτρέπεται. Οι εκκλησιαστικές εορτές, παρότι εορτές, έχουν πάντοτε ένα σπουδαίο συστατικό, και τούτο είναι η παρουσία του Θεού εντός των εορτών. Και όπου συναγωγή λαού για να ανατρεφτεί ο Θεός, εκεί και παρουσία Θεού, η οποία αποτελεί πηγή ζωής για τον λαό του Θεού. Ήρθαμε λοιπόν όχι για να διασκεδάσουμε έτσι όπως ορίζει ο κόσμος στις κοσμικές εορτές την παρουσία του, αλλά ήρθαμε για να συναντήσουμε τον Θεό μέσα στον ναό του Μεγαλομάρτυρος. Ήρθαμε για να πάρουμε ζωή από τον Θεό, που είναι ο παροχέας της ζωής, ο ζωοδότης. Ήρθαμε για να παρηγορηθούμε από όλα αυτά τα οποία ως μήνυ μελισσών μας κυκλώνουν και τρώνε τις καρδιές μας, τις ψυχές μας και αφιβάσουν τη ζωτικότητά μας. Ήρθαμε για να ενωθούμε με αυτόν
ο οποίος είναι ο δημιουργός, ο κτίστης του σύμπαντος κόσμου και πλάστης μας. Με αυτόν που ορίζει όλα τα σύμπαντα και καθορίζει όλες τις δυνατότητες του ανθρώπου. Και μαζί με τον Θεό μας, τον οποίο συναντούμε, ήρθαμε για να συναντήσουμε τον Άγιό μας, τον Άγιο Παντελεήμονα. Δεν θέλω να επεκταθώ ούτε σε μεγάλο κήρυγμα, ούτε σε θεολογικό κήρυγμα. Αύριο άλλωστε πάλι εδώ κοντά σας θα είμαι. Και θα πούμε 5 λόγια για τον Άγιο και για τον Βίο. Θέλω να κεντρήσω σήμερα, αδελφοί μου, την μνήμη σας, την μνήμη μας. Γιατί πολλές φορές όταν κεντρίζουμε την μνήμη μας, κατανοούμε καλύτερα ποιοι είμαστε, ποιος είναι ο σκοπός μας, από πού ήρθαμε, πού πηγαίνουμε και πού θα καταλήξουμε. Πολλές φορές μια αμνησία, είτε αυτή ορίζεται ως κοινωνική αμνησία, είτε ως εκκλησιαστική αμνησία, είτε ως εθνική αμνησία, είτε ως ιστορική αμνησία, είτε ως πολιτιστική αμνησία. Μια αμνησία μας οδηγεί στην αποκοπή μας από την ίδια τη ζωή. Μια που η αμνησία κάνει τις ρίζες μας να ξεραίνουν και εν τέλος να καταργούνται. Έτσι λοιπόν επιθυμώ σήμερα που σας συναντώ με την ευχή του Αγίου Μητροπολίτη μας Πατρός Θεοδωρήτου, που λόγοι υγείας στον ανάδραστα να είναι σήμερα μακριά μας. Θέλω να μοιραστώ με σας μνήμες. Μνήμες για το πανηγύρι του Αγίου Παντελεήμονος, που από πάντα αυτό το πανηγύρι είχε μια ιδιαίτερη σχέση με τους Φλωρινιώτες. Και όταν λέω Φλωρινιώτες, δεν εννοώ μόνο τους κατοίκους της αστικής περιοχής της Φλόρινας, αλλά και τους κατοίκους των χωριών που δορυφορούν την πόλη της Φλωρίνης. Δεν νομίζω να υπάρχει Φλωρινιώτης ή Φλωρινιώτισσα που όταν ακούει το όνομα Άγιος Παντελεήμων να μην έρχεται στη σκέψη του τούτο το σημερινό πανηγύρι. Δεν νομίζω να υπάρχει Φλωρινιώτης και Φλωρινιώτισσα που να μην έχει συνδέσει παιδικές του μνήμες με το ναό του Μεγαλομάρτυρος, που είναι χτισμένος εδώ δίπλα στον δικό μας Σακουλέβα, με τις κλαίουσες, τις ηρχές. Στο Σακουλέβα που ήταν και συνεχίζει να είναι ο τόπος συνάντησης των Φλωρινιωτών και ανταλλαγής των απόψεων και των ιδεών των Φλωρινιωτών. Δεν νομίζω να υπάρχει Φλωρινιώτης και Φλωρινιώτισσα εν ζωή που όταν θυμάται τον Άγιο Παντελεήμονα να μην θυμάται τον μεγάλο επίσκοπό μας Αυγουστίνο, ο οποίος, όπως είπα, με κόπους, με λαχτάρα, καμιά φορά και με πολλή δυσκολία που ο ίδιος γνώριζε, ανέστησε τούτο το περικαλή ναό που αποτελεί κόσμο και την Μητρόπολη μας. Είμαστε δεμένοι με τον Άγιο Παντελεήμονα, όλοι μας. Είναι αδύνατο να ξεκόψουμε τις μνήμες μας από τον Άγιο Παντελεήμονα και με όλους τους ανθρώπους που ζήσαν μέσα στον Άγιο Παντελεήμονα και γλυκόνησαν με τον Επίσκοπο Αυγουστίνο και στη συνέχεια τους συνεργάτες του, τον ίδιο Μητροπολίτη μας, τον Πατέρα Θεόφιλο και τον Πατέρα Ιερόφεο που ιδιαιτέρως ως προϊστάμενος επιμελήθηκε το κτίσιμο του ναού. Είναι αδύνατο να μην θυμηθούμε, να μην θυμόμαστε όταν μπαίνουμε μέσα στο ναό και προσκυνούμε τα και οι γονείς μας
Ποιος δεν θυμάται από εμάς τον Παπαχιλέα τον Σονοποδίδη, τον Παπαθαγιώτη τον Ψαρή? Συγκινούμε, βλέπω σήμερα, τον πατέρα Ανάγκηρο, τον Αδακούση, ο οποίος και αυτός ήταν εφημέριος καλλικέλαδος στον Άγιο Πατέρα Ήμωνα. Ποιος δεν θυμάται τους επιτρόπους παλαιότερους και νεωτέρους που σήμερα βρίσκονται στην ουράνιο Εκκλησία? Ποιος δεν μνημονεύει άντρες και γυναίκες που είχαν συγκεκριμένες θέσεις όταν έρχονταν στον Άγιο Πατέρα Ήμωνα και τους εντόπισες πάντοτε σε συγκεκριμένες θέσεις? Να, μπροστά μου τώρα έρχεται συναγωγή λαού μεγάλη. Στη θέση που είμαι εγώ ήταν ο πατήρ Αυγουστίνος και κήρυτε οι άνθρωποι σαν τσαμπιά κρεμασμένοι στους γυναικολίτες έτοιμοι να πέσουν. Ο κόσμος να ενθουσιάζεται, ο λαός να χαίρεται με τον ποιμένα του και με τους κληρικούς του. Άρχοντες να παρακολουθούν τον Επίσκοπο Αυγουστίνο στο κήρυγμά του. Στρατιωτικοί να φοβούνται πώς θα κάνουν το σταυρό τους για να μην δεχθούν την αυστηρή επίπληξή του. Οι ιεραποστολικές αδελφότητες να είναι διασκορπισμένες μέσα στον λαό του Θεού. Παιδιά του εκκλησιαστικού σχολείου που είναι δίπλα στον Άγιο Πατέρα Ήμωνα, μέσα σε αυτή τη μεγάλη συναγωγή. Γέροντες και γερόντισσες, φλωρινιώτες και φλωρινιώτισσες, που κουβαλούσαν πάνω τους τη δική τους προσωπική ιστορία, αλλά και τη μοίρα του φλωρινιώτικου λαού. Επιστήμονες, νέες οικογένειες πολύτεχνες, ανθρώπους της βιοπάλης, αλλά και της γραμματοσύνης. Ένα πάθλο είμαστε εμείς οι φλωρινιώτες. Όμορφο πάθλο. Ένα πάθλο το οποίο δημιουργήθηκε μέσα στον χρόνο, μέσα στην ιστορία, με πολύ πόνο, με πολύ υδρότα, με πολύ αίμα, με πολύ αγώνα, με πολύ αγωνία, γιατί εμείς οι φλωρινιώτες πονέσαμε πολύ. Μέσα λοιπόν σε αυτόν τον λαό όλοι, γιατί ο λαός αγκαλιάζει όλους και κανείς δεν αποκόπτεται από την είσοδο του στον λαό, είτε είναι δίκαιος είτε είναι αμαρτωλός. Και κανείς δεν έχει δικαίωμα να εκδιώξει τον άνθρωπο από τον λαό, όποιος και να είναι. Κι ό,τι και να έχει κάνει. Μέσα λοιπόν σε αυτόν τον λαό, τέτοια μέρα λαμπροφόρεσε η φλόρινα τους αιώνες, λαμπροφορεί και σήμερα, έστω και πεθώντας. Συγκινούμε που βλέπω τα πρόσωπά σας, πρόσωπα τίμια, ρωμαίικα πρόσωπα. Τι σημαίνει ρωμαίικο πρόσωπο? Πρόσωπα ορθόδοξα και ελληνικά, αυτό σημαίνει Ρωμαίος. Να είσαι Έλληνας και Ορθόδοξος. Και εμείς εδώ στην Φλόρινα, και να το λέμε, να μην το κρύβουμε, είμαστε πολύ περισσότερο Ορθόδοξοι και Έλληνες από κάποιους που από την ασφάλεια των γραφείων τους, που βρίσκονται σε διαφόρους τόπους, αμφισβητούν πολλές φορές την δική μας ελληνικότητα και τη δική μας χριστιανικότητα. Είμαστε λοιπόν ένα πάθλο εμείς οι φλωρινιώτες, που σμιλεύτηκε από τους προγόνους μας μέσα στην ιστορία. Αυτό το πάθλο δεν δημιουργήθηκε έτσι. Δεν ήταν προϊόν μιας τύχης, γιατί όλοι αυτοί οι οποίοι σπούδασαν γράμματα πολλά θέλουν να μας πείσουν ότι όλα είναι αποτέλεσμα μιας τύχης. Κατά τύχη δημιουργήθηκε ο κόσμος, κατά τύχη δημιουργήθηκε ο άνθρωπος, κατά τύχη δημιουργήθηκαν οι Έλληνες, κατά τύχη θα φύγουν οι Έλληνες και θα πεθάνουν.
από την ιστορία του ανθρώπου και του κόσμου την παρουσία του Θεού. Δεν είμαστε λοιπόν εμείς οι Έλληνες συλλογοί, δεν είμαστε αποτέλεσμα μιας τύχης, δεν είμαστε αποτέλεσμα ιστορικών συγκυριών, αλλά προήλθαμε και γεννηθήκαμε και αναπτυχθήκαμε και κατοχωρήσαμε γιατί είχαμε και έχουμε ρίζες. Ποιες είναι οι ρίζες μας? Η πρώτη ρίζα είναι η σωματική μας υπόσταση, το χώμα μας, το οποίο το τραγουδήσαμε τόσο στο χώμα δικό μας και δικό σας. Είναι η υπόστασή μας, η ανθρώπινη υπόστασή μας. Από κάπου προήλθαμε κι εμείς οι φλωρινιώτες ως άνθρωποι. Από πού προήλθαμε? Σκάφτε τη γη τούτη για να δείτε από πού προήλθαμε. Προήλθαμε από την αρχαιότητα. Δείτε την Ακρόπολη της Φλόρινας. Μακεδονική εποχή. Από πού προήλθε η γενιά του Μεγάλου Αλεξάνδρου? Από την Λυκιστίδα, από τη Φλόρινα. Προήλθαμε λοιπόν από την αρχαιότητα ως σωματική ανθρώπινη υπόσταση. Προήλθαμε και από το Βυζάντιο. Σκάψτε τα χώματα του προσωπικού μου χωριού, της Μερίδης, για να δείτε τα ερήπια του Αγίου Γεωργίου 5ος αιώνας μετά Χριστό. Δείτε γύρω-γύρω τις εκκλησιές μας. Βέβη, Άγιος Νικόλαος, 13ος αιώνας, 14ος μετά Χριστό. Ασκηταριά των Πρεσπών, Άγιος Γερμανός, η παλαιά εκκλησία του Αγίου Γερμανίου Κωνσταντινή. Το κόμμα λοιπόν λέει ότι οι φλωρινιώτες είμαστε απόγονοι των Αγίων Ελλήνων και των Μεγάλων Βυζαντινών. Όμως ένας άνθρωπος δεν ορίζεται μόνο από το σώμα, από το χώμα δηλαδή. Ορίζεται και από κάτι άλλο που είναι εξίσου σπουδαίο, που είναι το πνεύμα. Το πνεύμα που το γεννάει η ψυχή, η πνοή ζώστα, που φύσηξε ο Θεός μέσα στον άνθρωπο. Δεν είμαστε μόνο βιολογικά όντα. Δεν είμαστε ζώα δηλαδή. Αυτό σημαίνει βιολογικά όντα. Αλλά είμαστε ζώα θεούμενα, όπως λέει ο Αγγλικός ο Θεολόγος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε και άλλη μια υπόσταση. Ή άλλη μια πατρίδα. Πατρίδα μας είναι η Φλόρινα. Έχουμε μια άλλη πατρίδα. Η άλλη πατρίδα, ξέρετε πώς ονομάζεται? Εκκλησία ονομάζεται. Γιατί η Εκκλησία είναι ο παράδεισος επί της γης. Εμείς οι φλωρινιώτες λοιπόν έχουμε το δικό μας παράδεισο, που είναι η Εκκλησιά μας. Αυτή που μας βαπτίζει, αυτή που μας στεφανώνει, αυτή που μας κυδεύει, αυτή που είναι παρούσα στις χαρές μας και στις λύπες μας. Η δεύτερη πατρίδα μας λοιπόν είναι η Εκκλησιά μας. Ο παράδεισός μας, ο ουρανός μας. Αυτοί είμαστε οι φλωρινιώτες. Κατά άνθρωπον, παιδιά των Αρχαίων Ελλήνων και των Βυζαντινών. Κατά Θεόν, παιδιά του Τριαδικού Θεού και μαθητές των Αγίων, των Μαρτύρων, των Οσίων, των Ομολογητών, των Απολογητών. Και αυτή την αλήθεια κανείς δεν θα τη σβήσει. Όσο και αν προσπαθήσει, κανείς δεν θα τη σβήσει.
Γιατί εμείς που ζούμε εδώ φτωχά, ζούμε τίμια, που μπορεί να είμαστε στην άκρη της Ελλάδος, είμαστε όμως στο κέντρο της αγάπης του Θεού. Μπορεί να στερούμαστε από τους ανθρώπους, να μην μας σκέφτονται, να μην μας υπολογίζουν, αυτοί που μας διοικούν, που μας κυβερνούν. Μας φροντίζει όμως ο Θεός, που μας αγαπάει και δεν αφήνει τη φλόριντα. Γι' αυτό άφησε ο Θεός εδώ τους Αγίους Του, για να μας φροντίζουν, να μας προσέχουν, να μας υπερασπίζουν. Τι άλλωστε κάνουν ο Άγιος Πατερίνη? Η Αγία Παρασκευή στην άκρη, τη βόρεια άκρη της πόλης. Ο Άγιος Νικόλαος στη δυτική άκρη της πόλης. Ο Άγιος Δημήτριος. Ο Άγιος Γιώργιος στη νοτιοανατολική άκρη της πόλης. Τι κάνουν? Μας φροντίζουν οι άλλοι. Μας προσέχουν. Είναι μόνιμοι φυλακές μας. Και το τονίζω αυτό το μόνιμοι. Δεν είναι εποχιακοί. Δεν μας φροντίζουν προεκλογικά για να μας αφήσουν μετεκλογικά. Αλλά μας φροντίζουν μόνιμα οι Άγιοι μας. Είτε τους αγαπάμε και όχι, είτε τους παραδεχόμαστε και όχι. Μα θα πει κάποιος, αν δεν τον αγαπάμε φροντίζει, αυτό είναι το μεγαλείο του Αγίου. Και αυτό το έμαθα από τον Χριστό, που μπορεί να τον βρίζεις, να τον βλασφημάς, αυτό συνεχίζει να σε αγαπάει, γιατί είσαι παιδί του. Γιατί μας είπε ότι κι αν η μάνα που σε γέννησε σε εγκαταλείψει, εγώ ποτέ δεν θα σε εγκαταλείψω. Αυτές τις σκέψεις κάνω σήμερα, αδελφοί μου, που η πόλη μας γιορτάζει μέσα, όπως είπα, σε υπεύθυνη ατμόσφαιρα. Θέλω να σας παρακαλέσω ως αδελφός σας, ως συντοπίτης σας, ως φλωριναίος, να σας παρακαλέσω να μείνουμε σε αυτό το οποίο παρελάβουμε από τους πατέρες μας, στην πίστη στον Χριστό και στην αφοσίωση στη Μητέρα Πατρίδα την Ελλάδα. Να μην ξεπουλήσουμε αυτά που παρελάβουμε αντί την Αγίου Φαγής. Να παραμείνουμε εδώ στα αγραβλούντες σκοποί αυτού του τόπου, του ευλογημένου τόπου της Φλωρινιώτικης γης. Να συναντιόμαστε και να ανταμώνουμε κάτω από τους όρους των εκκλησιών μας, που είτε είναι μεγαλόπρεποι, είτε είναι πληγωμένοι σαν το ναό της Αγίας Παρασκευής, που καιρός είναι άρχοντες του τόπου που χάρη να κάνουμε όλοι μας, μαζί με τον Επίσκοπο. Να είμαστε μια γροθιά, όχι διχασμένοι, ενωμένοι. Αφήστε τα κόμματα, βλέπετε που κατήγνεσαι. Κοντά στον Θεό, κοντά στην Εκκλησία, να διεκδικούμε ενωμένοι, όχι φαγωμένοι. Δεν είμαστε οι επέτες κανενός. Είμαστε οι διεκδικητές αυτών που οφείλουν να δίνουν σε αυτούς που φυλάγουν σύνορα, που ο Θεός τους όρισε να φυλάγουν θερμοποίηση. Ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου τον σεβασμιότατο πατέρα μας, τον ποιμενάτη μας, τον πατέρα Θεόδωρο, για την πρόσκλησή του και για την ευκαιρία που έδωσε να είμαι σήμερα στον Άγιο Πατερίνο. Συγκινούμε σε τούτο το ναό, δέχτηκα από τα χέρια του πατρός Αυγουστίνου τους 2 βαθμούς της ιεροσύνης. Έγινα διάκονος και πρεσβύτερος σε τούτη την Αγία Τράπεζα. Τον ευχαριστώ λοιπόν από τα βάθη της καρδιάς μου και το εύχομαι ο Θεός να τον
οι οποίες δυστυχώς πολλές φορές αδικούν το όντως Άγιο πρόσωπο. Να προστατεύει ο Θεός τη φθορινά μας, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, κύριε κύριε Περιφερειακέ Σύμβουλε, κύριε Διευθυντά της Προχέας, αδελφοί μου, σεβαστοί πατέρες, κοντά στην Εκκλησία. Και